Αυτό το πρωινό δεν το έχει κανείς. Κάθε πρωί ο Αντένα 972 είναι λόγος για να ακούς. Ζήτω Λένιν, ζήτω Στάλιν, ζήτω κόκκινο στρατό, ζήτω και ο Ζαχαριάδης, ο μεγάλος αρχηγός. Πώς το είπες αυτό, αγαπημένε μου Λιάκο? Όχι, το λέγανε παλιά. Ζήτω, ναι, ζήτω Λένιν, ζήτω Στάλιν, ζήτω κόκκινο στρατός, ζήτω κόκκινο στρατός, ζήτω και ο Ζαχαριάδης, ζήτω και ο Ζαχαριάδης, ο μεγάλος αρχηγός. Ο μεγάλος αρχηγός, ναι, υποκλίνομαι στο Ζαχαριάδη. Εγώ θυμάμαι ένα άλλο Ζαχαριάδη όμως το 70, Νικόλ δεν είχε γεννηθεί τότε. Τον Περκεμέ που έκανε στη γειτονιά του Γιώργο Ζαχαριάδη, που μαζί με τον Καφάση λέγανε γέλα κυρία μου, γέλα καλή μου. Γέλα κυρία μου, γέλα καλή μου. Γιώργος Μητσικώστας, Παναγιώτης Λιάκος και Κώστας Γιαννουλόπουλος. Δευτέρα με Παρασκευή, 8 με 12 το μεσημέρι, Στον Αντένα 972. λόγος για να ακούς.